now. You know, I'm about to cut myself, and there it is. This leg right here, yeah. Usually cut an aorta, and you can cause a lot of damage very quickly. But for every shank confiscated, another gets made. Just the gang wars goes on. With hardcore convicts, some ready to engage in intimidation, disruption, authorities search for even tougher ways to contain them. The battle for control is waged day by day, cell by cell. Μάχη στην πράσινη αρένα. Προσφέρουμε στο θέαμα. Για όλους. Πέρα τη μισιόν. Προσφέρουμε το στρικότερο πρωτάθλημα του κόσμου. Από 28 Αυγούστου. Έχει συγκεκριμένα. Κάθε θα είναι των Ιταλών Τρίτης Ακτής στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης. Γλυκά του παραπέμπουν στο ερωτικό στοιχείο. Ένας παράδοξος συνδυασμός σκληρότητας και ευαισθησίας. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα, η νέα σειρά έργων της Σάρα Λούκας στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης, Νεοφύτου Λούκα 4, έως τις 12 Σεπτεμβρίου 2010. Περπατήστε και ανακαλύψτε 80 αγαπημένα κτίρια. Όλα σύγχρονα. Όλα χτισμένα τα 10 τελευταία χρόνια από τις πόλεις Απίστευτο. Αυτό το Αύγουστο η Nissan απολυθρώνει την αξία του παγκόσμιου πρωτοβουλίου. Όλα τέτοια πόρους αλλαγής δεν θα ξαναδείτε και να είστε έτοιμοι για περισσότερες εκπλήξεις μόνο από την Nissan. Έχουμε παγκόσμια γραφεία, αναπτύσσουμε διεθνείς συνεργασίες. Είμαστε κορυφαίοι στην πνευματική
Ποια το κάνει αυτό?